Γεια σας! Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μια εύκολη μπουμπονιέρα βάφτισης για αγόρι με θέμα το σέλα αρκουδάκι. Βέβαια, εσείς μπορείτε να επιλέξετε όποιο άλλο θέμα θέλετε, ή χρώμα, αναλόγως για τη βάφτισή σας. Πάμε λοιπόν να δούμε τα βήματά μας. Παίρνουμε σιέλ τούλι και το τοποθετούμε πάνω στο τραπέζι. Βάζουμε 15 σμάρτις. Εμείς επιλέξαμε σμάρτις γιατί αρέσουν περισσότερο στα παιδιά. Βάζουμε το γάντι για να διευκολύνουμε τη δουλειά μας. Παίρνουμε τη σαβίν κορδέλα μας και την κόβουμε γύρω στα 35 εκατοστά, όσο χρειάζεται δηλαδή για τη συγκεκριμένη μπουμπονιέρα. Παίρνουμε τις άκρες από το τούλι για να είναι μια όμορφη μπουμπονιέρα και δένουμε την κορδέλα μας. Βέβαια μπορείτε να επιλέξετε ό,τι χρώμα κορδέλα θέλετε και τούλι, ανάλογα στο θέμα και το χρώμα που θα επιλέξετε για τη βάφτισή σας. Δένουμε σφιχτά την κορδέλα μας για να μην λυθεί η μπουμπονιέρα. Κάνουμε φρυγάκι. Φροντίζουμε να έχει κάποιο όγκο ο φιόκος μας. Αλλά κόβουμε τις άκρες από την κορδέλα, γιατί η μπουμπονιέρα μας θα μπει μέσα στο αρκουδάκι και δεν θέλουμε να προεξέχει. Ανοίγουμε λοιπόν το αρκουδάκι για να βάλουμε μέσα την μπουμπονιέρα μας. Προσέχουμε να μην προεξέχει η κορδέλα ή ο φιόγκος και όσο το δυνατόν να φαίνεται περισσότερο ο φιόγκος. Φτιάχνουμε το κοκκούλι και η μπουμπονιέρα μας είναι έτοιμη. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.